Φίλες και φίλοι, η χάραξη της νέας πολιτικής του κόμματος της ΕΔΕΚ πρέπει να σταματήσει σήμερα, εδώ και τώρα. Πρέπει να σταματήσει για όλες τις παρατάξεις του κόμματος. Δηλαδή σε εισαγωγικά, το κάνω έτσι για να το γνωρίζετε, τις κλίκες του κόμματος. Γιατί κατάντησε πολλές κλίκες αυτό το κόμμα. Είναι εντολή, αλλά συνάμα, δικαίωμα προς όλους, προς όλα τα μέλη του κόμματος, όποιοι θέλουν να θέσουν τον εαυτό τους σε υποψηφιότητα. Αλλά όχι σήμερα, κύριε. Δεν θα το κάνετε στο τέλος της ώρας μία διάλυση του κόμματος, να γίνουν φατριές μέσα στο κόμμα. Το Δεκέμβριο, τις 5 Δεκεμβρίου, θα δικαιούται οποιοδήποτε να βάλει υποψηφιότητα. Τόσο για πρόεδρος, όσο για αναπληρωτής πρόεδρος, όσο και για αντιπροέδρους και για το πολιτικό γραφείο. Πρέπει οπωσδήποτε να έχουν το δικαίωμα όλοι να είναι υποψήφοι, γιατί αυτός που έκαμε το καταστατικό και τον ονομάζω σήμερα Κώστας Εφταθίου του άρθρου 38, δεν σήμερα μας αρέσει το καταστατικό και αύριο δεν μας αρέσει το καταστατικό. Ξεκάθαρα μηνύματα. Γι' αυτό όλοι θα έχουν το δικαίωμα υποψηφιότητας. Επίσης θέλω να ξεκαθαρίσω ότι για μένα εσείς όλοι που κάνετε τους ήρωες σήμερα, εχθές που ήσασταν, εχθές όταν ήταν οι εκλογές τις βουλευτικές, που ήσασταν, που έκανετε διαδηλώσεις και εκδηλώσεις. Γι' αυτό κάτσετε την μάπα κάτω. Θέλω να σας εξηγήσω ένα πράγμα. Εγώ όταν είπα ότι το 2024 που έλεγα ότι το πολιτικό γραφείο το 80% είναι για τον εαυτό τους που δουλεύουν και όχι για το κόμμα, τελικά επιβεβαιωθήκαν τα λόγια μου και ήρθαν μέχρι σήμερα. Όσον αφορά τον απερχόμενο πρόεδρο, να του δώσω τα δικά μου συγχαρητήρια, γιατί δικαιώθηκα για άλλη μια φορά αυτά που του έλεγα, ότι στο τέλος δεν θα είναι υποψήφιος αυτός, αλλά οι ανθρώποι του που θα είναι δίπλα του θα είναι αυτοί που θα θέλουν να είναι υποψήφιοι πρόεδροι. Σήμερα βλέπουμε ένα κόμμα το οποίο είναι προς διάλυση και η πραγματικότητα όλος ο κόσμος αυτό λέει. Όμως μπορεί να ξανααναγεννηθεί μέσα από τις τάχτες του, γιατί είναι μια ιδέα ο σοσιαλισμός, είναι μια πολιτικό κόμμα το οποίο είναι αντιστασιακό, ένα πατριωτικό κόμμα που έχασαν τη ζωή τους κάποιοι άνθρωποι, κάποιες οικογένειες για να είναι αυτό το κόμμα σήμερα και να εντρέπει. Θέλουμε τους νέους, θέλουμε όμως και τους έμπειρους πολιτικούς μέσα στον χώρο το δικό μας της ΕΔΕΚ. Αν θέλετε να συνεχίσουμε, αν δεν θέλετε να συνεχίσουμε, τότε να αποστασιοποιηθούμε. Όχι, θα απαραίτησουμε να φύγουμε εμείς από την ΕΔΕΚ και να μείνετε μόνοι σας, για να μείνετε στο 1%. Γι' αυτό λέω από σήμερα, πρέπει να μην γίνουν εκλογές τον Σεπτέμβριο. Οι εκλογές πρέπει να σταματήσουν, να βρουν τρόπους να σταματήσουν, γιατί το καταστατικό του άρθρου 38 έχει θέμα, γιατί μπορεί να κινηθούν νομικά εναντίον αυτούς που θα κάνουν οτιδήποτε, και πρέπει να έχει δικαίωμα και η μικρή κοπέλα που έχει το δικαίωμα να είναι υποψήφια και ο οποιοσδήποτε μέσα στο κόμμα της ΕΔΕΚ. Αν θέλουμε να έχουμε κόμμα και πρέπει να παντρέψουμε την εμπειρία μαζί με τους νέους, ούτως ώστε να προχωρήσει το κόμμα σωστά. Γι' αυτό σας καλώ για άλλη μια φορά, τελευταία φορά, ότι η νέα πολιτική που πρέπει να χαράξει η ΕΔΕΚ σήμερα, η χάραξη της νέας πολιτικής της ΕΔΕΚ είναι η αλληλεγγύη, είναι η αγάπη, η κατανόηση, είναι η ομόνοια μεταξύ των μελών, αλλά συνάμα και ο ανθρώπινος παράγοντας που πρέπει να δείξουμε στον κόσμο ότι είμαστε ενωμένοι. Πώς είναι δυνατόν να νιώθει ο κόσμος έτσι, όταν βλέπουμε ότι δεν θέλουμε τους νέους, όταν βλέπουμε ότι δεν θέλουμε τους έμπειρους πολιτικούς, τι θέλουμε πλέον μες στην διαδικασία. Πρέπει να μας σταματήσει αυτή η κατάσταση πλέον. Αν θέλουν να είμαστε της ΕΔΕΚ, δεν είναι κοτσάνι κανένου η ΕΔΕΚ. Σας ευχαριστώ, θέλω απαντήσεις και σας ρωτώ, αν αύριο η κοπέλα βάλει και ένας κινηθεί εναντίον νομικά, δεν θα κερδίσει αυτός, διότι το καταστατικό διέπεται από την δημοκρατία. Είναι νόμος και δεν θα κερδίσει, θα κερδίσει. Σας το λέω εγώ έντιμα και ειλικρινά. Όμως σας λέω, δεν είναι λογική να μπαίνουμε σε αυτήν την κατάσταση. Θέλω να σας εξηγήσω. Και μπορείτε να μου πείτε ο κύριος Κώστας Ευσταθίου γιατί δεν δικαιούται να είναι υποψήφιος. Πάλι πέστε μου. Εφόσον το καταστατικό το επικαλείστε την μια ημέρα και την επόμενη ημέρα δεν το επικαλείστε.
Γι' αυτό εγώ είμαι υπέρ τους νέους, είμαι υπέρ της εμπειρίας. Πρέπει όμως να παντρέψουμε αυτά τα δύο. Και η ΕΔΕΚ πρέπει να μείνει ζωντανή. Έξω από τα συμφέροντα του καθενός, τα πολιτικά συμφέροντα. Αποδείξτε ποιοι είσαστε, κύριε Σιζόπουλε και κύριοι του πολιτικού γραφείου, όταν γίνηκαν η τοπική αυτοδιοίκηση. Ξέρω ποιοι είσαστε εγώ. Εγώ προσωπικά σας γνωρίζω. Σας το έλεγα από πριν, αλλά δεν με εισάκουσε κανένας. Τώρα ήταν τα λόγια μου. Σας ευχαριστώ, καλή συνέχεια και δεν θα γίνουν εκλογές. Είναι εντολή του κόμματος, εντολή της βάσης του κόμματος. Εντολή όλων που αγαπούν αυτό το κόμμα. Σας ευχαριστώ.